Στο υγεία πάνω απ' όλα θα μιλήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, για φλεβική ανεπάρκεια και έχουμε εδώ μαζί μας τον πλέον κατάλληλο, τον αγγειοχειρουργό, τον κύριο Ηλία. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι που είσαστε εδώ. Για να μιλήσουμε για αυτό το πρόβλημα που είναι αρκετά συχνό και μπορεί να ταλαιπωρήσει και τις γυναίκες και τους άνδρες. Φλεβική ανεπάρκεια, και βλέπουμε εντυπωσιακές εικόνες στο βίντεο. Ακριβώς. Η φλεβική ανεπάρκεια είναι η αδυναμία των φλεβών να επιστρέψουν το αίμα στην καρδιά. Έτσι, με απλά λόγια. Και αυτό οφείλεται συνήθως στις βαλβίδες, οι οποίες έχουν χαλαρώσει για διάφορους λόγους, γενετικούς, ορμονικούς, ηλικιακούς, επαγγελματικούς. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπουμε. Δηλαδή το αίμα επιστρέφει ολοπίσω και βλέπουμε ότι υπάρχουν φλεβικές ανεπάρκειες οι οποίες δεν έχουν και στους εξωτερικούς, είναι στα αρχικά στάδια, στο πρώτο και στο δεύτερο. Αντιθέτως, στα προχωρημένα στάδια βλέπουμε να έχουμε και κυρσούς και επίσης διαταραχή και του δέρματος με φλεγμονές, δερματίτιδες, εκζέματα. Στη φωτογραφία βλέπω και γυναίκες, βλέπω και άνδρες όμως με αυτό το πρόβλημα. Αυτό που είπαμε και στην αρχή, κυρία Ηλία. Βλέπουμε ότι οι γυναίκες είναι περίπου το 60% των περιστατικών μας και οι άντρες το υπόλοιπο 40%. Οι άντρες κυρίως, επειδή είναι μια ύπουλη νόσος, βλέπουμε ότι και δεν τους ενδιαφέρει τόσο αισθητικά στην αρχή, παρότι είναι ένα θέμα υγείας η φλεβική ανεπάρκεια. Βέβαια, είναι θέμα υγείας, δεν είναι αισθητικό. Αλλά το αφήνουν το πρόβλημά τους και στο τέλος έρχονται, τους βλέπουμε ότι πολλές φορές έρχονται και στο ιατρείο όταν αρχίσουν να έχουν συμπτώματα στα τελευταία στάδια. Και πολλές φορές φέρουν και οι γυναίκες. Οι γυναίκες τους. Μα είναι φοβερό. Θέλετε να καθίσουμε. Είναι φοβερό το πόσο μπορεί, πραγματικά, πού μπορεί να φτάσει ένα παραμελημένο πόδι. Έτσι, δεν είναι? Το βλέπετε αυτό? Παρότι υπάρχουν αρχικά συμπτώματα, αλλά επειδή, όπως είπα, είναι μια ύπουλη νόσος, βλέπουμε ότι ακαθόριστα συμπτώματα, όπως μικρά ειδήματα, αιμωδίες, μουδιάσματα, μυρμικιάσματα στα πόδια, δυσανεξία το καλοκαίρι στη ζέστη. Και γι' αυτό λοιπόν φτάνουμε σε προχωρημένα στάδια, όπως βλέπουμε. Και παρότι είναι και εύκολη διάγνωση να γίνει ακόμα και από τα αρχικά στάδια, μπορούμε με ένα απλό υπέρηχο, ένα ντόπλερ υπέρηχο έχρωμο, το τρίπλεξ που λέμε, να βάλουμε τη διάγνωση από την αρχή κιόλας. Ένα άλλο σύμπτωμα το οποίο είναι πάλι έτσι δύσκολο και περίεργο είναι η ανησυχία στα πόδια, το σύνδρομο των ανήσυχων άκρων. Το βράδυ συνήθως είναι αυτό, νομίζω. Κυρίως το βράδυ, ένα ποσοστό ασθενών έχει αυτό το σύμπτωμα, χωρίς να έχει εμφανή κυρσούς και εμφανείς φλέβες. Ναι, είναι φοβερό. Λοιπόν, έρχεται λοιπόν ένας τέτοιος άνθρωπος με παραμελημένο ή όχι πρόβλημα φλεβικής ανεπάρκειας. Ποια είναι η αντιμετώπιση, κύριε Ηλία? Η αντιμετώπιση, εκτός από την συντηρητική που είναι στα αρχικά στάδια, που θα δώσουμε κάποια φλεβοτονικά σκευάσματα που βοηθάνε τον τόνο των φλεβών για να μπορεί να επιστρέψει πάλι το αίμα στην καρδιά. Οι ελαστικές κάλτσες επίσης με τη συμπίεση που έχουν βοηθάνε πάρα πολύ. Το ξέρω. Αλλά εδώ, ευτυχώς εδώ και 18 με 19 χρόνια έχουμε εφαρμόσει τις νέες τεχνικές που είναι ενδοσκοπικές. Δηλαδή καταργήσαμε σταδιακά την ανοιχτή επέμβαση, όπου ήταν η αφαίρεση και το ξερίζωμα της φλέβας από τη βουβονική περιοχή μέχρι το έσωσφυρό, μέχρι τον αστράγαλο δηλαδή. Ήταν το μη κανονική. Όπου ήταν με τομές, ναι. Εκτός αυτού όμως δεν ήταν μόνο οι τομές, ήταν τραυματική επέμβαση. Σωστό. Ήταν επώδυνη. Τον ασθενή τον άφηνε πολλές μέρες εκτός εργασίας και εκτός δραστηριοτήτων. Και ένα άλλο πρόβλημα που είχαμε με την παλιά επέμβαση είναι ότι τραυματίζονταν και νεύρα. Πάμε στη νέα επέμβαση να δούμε και τα πλάνα, παρακαλώ, γιατί έχει σημασία να μας εξηγήσετε ποια είναι η διαδικασία, γιατί μας βλέπουν πολλοί άνθρωποι που έχουν προβλήματα συγκεκριμένα. Και είπαμε ότι αρχικά είναι το διαγνωστικό, που με ένα απλό ντόμπλερ μπορείτε να δείτε το πρόβλημα, και από εκεί και πέρα εσείς κρίνετε αν θα πρέπει να οδηγηθεί στο χειρουργείο. Οι ενδοσκοπικές μέθοδοι στηρίζονται στο γεγονός ότι από ένα μικρό καθετήρα, από μια μικρή οπή 1-2 χιλιοστών, εισάγουμε την οπτική ίνα. Και εδώ ήθελα να πω ότι εκτός από το λέιζερ που θεωρείται ας πούμε ο βασιλιάς των επεμβάσεων όσον αφορά στις ενδοσκοπικές τεχνικές, γιατί μπορεί να κλείσει και πολύ μεγάλες φλέβες, φανταστείτε ότι μία φλέβα μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 2,5-3 εκατοστά. Ενώ το φυσιολογικό μέγεθος μιας αφινούς φλέβας που ανεπαρκεί είναι 0,3-0,4 χιλιοστά. Τόσο διατεταμένη, Και μπορεί να φτάσει σε τόσο μεγάλο μέγεθος. Σχεδόν το μέγεθος της αορτής, της κοιλιακής αορτής. Οπότε, εκτός από το λέιζερ, χρησιμοποιούμε βέβαια και τις ραδιοσυχνότητες, χρησιμοποιούμε και τα μικροκύματα, που είναι μια άλλη τεχνική, όπως και τελευταία την ενδοαυλική κόλλα. Αλλά η μέθοδος που έχει επικρατήσει τα τελευταία 20 χρόνια είναι με το λέιζερ, το ενδοσκοπικό, στα 1470 νανόμετρα. Δηλαδή. Όπου κλείνουμε την πάσχουσα φλέβα χωρίς να την αφαιρέσουμε. Το βλέπουμε, ένα φωτάκι το βλέπουμε έτσι. Ακριβώς, αυτή είναι η οπτική ίνα. Και το ωραίο εδώ είναι ότι όλη η επέμβαση γίνεται με την καθοδήγηση περίχου. Έτσι ώστε να είμαστε ακριβείς. Έτσι λοιπόν θα αποφύγουμε και τραυματισμούς νεύρων και περαιτέρω αιματώματα και βλάβες στους ιστούς,
Οπότε αυτό ο σεβασμός των ιστών έχει σαν αποτέλεσμα ο ασθενής να φύγει και γρηγορότερα από το νοσοκομείο. Σε λίγες ώρες μπορεί να είναι σπίτι του και περιπατητικός. Είναι πολύ σημαντικό. Και γρήγορη επάνωδο στις δραστηριότητες και στην εργασία του. Μέσα δηλαδή σε 2-3 μέρες ή αναλόγως αν είναι πολύ βαριά η κατάσταση 4-5 μέρες, να μπορεί να επιστρέψει στη δουλειά του και στις υπόλοιπες δραστηριότητες. Ευχαριστούμε, το βλέπουμε πώς γίνεται και μας είπατε ότι επιστρέφει άμεσα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Ηλία, για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σας εύχομαι.